Νεράιδες, γοργόνες και μονόκεροι. Πρέπει να το διορθώσουμε αυτό. Εντάξει, Μάντι, ετοιμάσου για την καλύτερη ιστορία που άκουσες ποτέ. Σε πρόλαβα, Σολιάνα. Αγαπώ τις ιστορίες. Εντάξει. Ου! Λοιπόν, μια φορά και έναν καιρό υπήρχαν 3 βασίλεια που βρίσκονταν το ένα δίπλα από το άλλο. Η κοιλάδα της Νεράιδας, ο κόλπος της Γοργόνας και η γη του Μονόκερου. Νεράιδες, γοργόνες και μονόκεροι. Ακούω. Κάθε βασίλειο είχε μαγικές δυνάμεις, αλλά οι δρόμοι των πλασμάτων που ζούσαν εκεί δεν μπορούσαν να διασταυρωθούν. Γιατί? Επειδή το είπαν οι βασίλισσες. Εντάξει. Και όλοι ήταν χαρούμενοι, μέχρι που μια μέρα η Waves, η Γοργόνα, έκανε ένα μεγάλο σπλάς. Αλλά όχι κυριολεκτικά. Κανείς δεν μου λέει να μην διασχίσω το βασίλειο. Ή να μην αγγίξω την ερεδόσκονη. Αγγίζω, μεγάλο γουπ. Έτσι διέσχισα το βασίλειο. Δεν καταλαβαίνω γιατί ήταν μεγάλο θέμα. Ούτε κι εγώ. Οι μονόκεροι δεν κολυμπούν στις γοργονένιες θάλασσες. Επίσης δεν πετάνε. Έλα κοχύλι, να πέφτει από τον ουρανό. Αυτό δεν είναι καλό. Εγώ φταίω. Βοήθεια! Βασίλεια σε έκτακτη ανάγκη. Πρέπει να καλέσουμε τις βασίλισσες. Βασίλισσα Σολιάνα, Βασίλισσα Μάντι. Μπορείτε να μας βοηθήσετε. Είπαμε να μην διασταυρώσετε τα βασίλεια. Λοιπόν, τα διασταύρωσα και όλοι τρελάθηκαν. Πρέπει να το διορθώσουμε αυτό. Τα γοργονένια νερά έχουν τις πιο μαγικές ιδιότητες από όλα τα βασίλεια. Τα κρύα νερά μου έδωσαν δυνάμεις αλλαγής χρώματος. Τα νερά μου έδωσαν μπουρμπουλιδρυδένια μαγεία. Τα νερά μου έδωσαν υπτάμενες δυνάμεις. Δηλώνω. Απλά προσθέτουμε νερό! Το νερό διορθώνει τα πάντα. Και ακόμη καλύτερα μπορούμε να παίζουμε μαζί. Αφήστε τα βασίλεια να γίνουν ένα και το νερό να ρέει! Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλοί. Το νερό ρέει. Βολευτείτε και δείτε περισσότερες από τις ιστορίες μας. Επόμενο βίντεο παρακαλώ. Και μην κοιμηθείτε στο τι έχει μέσα. Κοιμηθείτε.